Και σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι που πρέπει να τρέξεις γρήγορα και να κάνεις challenge. Και εγώ τώρα έχω πάει έχω 252 wins. Τα κερδίζεις από εδώ, δηλαδή σου λέει 100 wins, 200, 1, 5, 25, ναι. Και εδώ βλέπετε που λέει συν 25, σου δίνει συν 25 βήματα. Δηλαδή τώρα πρέπει να φτάσω στα 8.76k βήματα. Και λέω να κάνω βίντεο γιατί μόνη μου βαρέθηκα και δεν φτάνει πολλές φορές. Και εδώ πέρα έχει αυτό για να κάνεις γυμναστική. Και έχει και στην αρχή όμως και ας πούμε εδώ πέρα έχει 10 wins. Εδώ είναι κάτι parkour. Και δίπλα, κάτσε να σας δείξω όταν το περάσω αυτό. Εδώ πέρα σας λέει πόσα level πρέπει να πάτε για να το περάσει. Εγώ τώρα είμαι 33 και δεν μπορώ να κάνω ένα άλλο που θέλει 35. Δεν πούμε μπορώ να το κάνω επειδή έχω περάσει τα. Εδώ πέρα μπορώ να το κάνω. Είναι σαν το τσουνάμι απλά. Αν έρθει αυτό. Και εδώ πέρα θέλει 35 γι' αυτό. Να, εδώ πέρα ας πούμε λέει 100 wins. Εδώ πέρα έχει κάτι φίλοι. Δεν ξέρω. Το έκανα αλλά δεν ξέρω τι είναι. Εδώ sound. Δεν ξέρω. Εδώ rebirth. Που δεν θέλω να κάνω. Εδώ πέρα trails. Τυχερή. Θα πάρω 100 wins και θα φύγω απλά. Γιατί sorry που θα μου κολλάει λίγο κάμερα. Γιατί όταν κάνεις το win, κοιτάξτε, κολλάει λίγο η κάμερα. Οπότε ναι, η μπαλερίνα καπουτσίνο είναι πολύ αργή μιλάμε. Όπα, αυτό δεν το έφερα. Και ναι. Δεν πρέπει. Κοιτάξτε, όσοι έχουν γρήγορο περπάτημα μπορούν να πηδάνε πιο ψηλά και να μην πηγαίνουν ένα-ένα. Στην αρχή θα πηγαίνετε ένα-ένα που έχετε πάρα πολύ λίγο περπάτημα. Εγώ στην αρχή έχω με το που βλέπω αυτό το παιχνίδι και λέω ας πω καλέ. Και ναι, ας μπω λέω. Και τελικά βλέπω όλα αυτά, βλέπω μερικά άτομα να τρέχουν. Και ήθελα κι εγώ να μπω. Ήθελα κι εγώ να παίξω αυτό. Και μου φαίνονταν, στη συνέχεια μου φαίνονταν ωραίο. Πώς το λέω 35. Yes. Λοιπόν, και εδώ το τσουνάμι. Παιδιά, ακόμη και εδώ θα έρθει από πάνω. Ξέρετε, είναι σοκολάτα. Μην μου αρέσει η σοκολάτα. Παιδιά, κοιτάξτε. Σκύμπιντι, να μείνουμε. Αυτό δεν θέλει τέτοιο. Δεν θέλει 35, παιδιά. Δεν θέλει 35. Δεν θέλει 35. Θέλει άλλο. Δεν θέλει 35 ρε παιδιά. Θέλει 40 μάλλον. Αλλά μου δίνει 25 εσύ. Εσύ είναι 25. Δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ να περπατήσω. Αϊ. Τώρα θα έρθει το τσουνάμι. Όπα. Πάμε. Όπα. Όχι. Αν πάμε μπροστά του θα πεθάνω. Το έκανα και πριν. Ας περπατήσουμε λίγο μέχρι να έρθει το τσουνάμι. Αλλά δεν έρθει. Κάνουμε γυμναστική. Εδώ πρέπει. Λαλαλαλαλαλα. Ας κάνουμε και έτσι. Γιατί έτσι πρέπει. Πήγα level 36. Μήπως μπορούμε να το κάνουμε παιδιά. Τι λέτε. Πάμε. Όχι, παιδιά. Έλα ρε παιδιά, πρέπει να πας μάλλον level 40. Ναι, μερικές φορές.
Σου λέει και ψέματα, μην νομίζετε, μην το πιστεύετε μερικές φορές. Ας πούμε, κοιτάξτε, εδώ είχα πάει level 20 και δεν μπορούσα να το περάσω. Λέει ψέματα μερικές φορές. Μιλάμε, θέλει κάπως να αυτό ήθελε τώρα. Λατινές. Έχω πάει 36. Πίδα ρε Γιουρία. Δεν καταφέρω, εντάξει. Σου λέει, παιδιά, μπορώ να πάω εδώ πάνω. Γιατί αν μπορούσα. Νομίζω έχουμε ίδιο level με αυτό. Cringe. Κάνω βλάκι. Cringe. Λοιπόν, I'm sorry. Ξύγκρα. Τουρουρου να μύτω μου. Να μύτω μου. Έλεος, πρώτη φορά. Παιδιά, εγώ η σοβαρή. Παιδιά, το έχετε να κάνουμε έτσι. Θέλετε, πάμε έτσι, γιατί είναι το πληκτρολόγιο κάτω και με ενοχλεί πάρα πολύ. Παιδιά, δεν μπορώ. Έχουμε πάει level 37. Sorry. Λοιπόν, εδώ πέρα έπεσα. Παιδιά, το είδατε, δεν πήδηξα. Σλέι. Ρε παιδιά, σας αρέσουν οι squishy πατούσες? Εμένα δεν μου αρέσουν καθόλου. Τι είναι το wow? Γιατί κάνετε wow? Εννοούσα, γιατί κάνετε σαν φεντάχνα και είστε... Εννοούσα... γιατί κάνετε απλά wow? This πατούσα. Είναι τέλεια αυτή η πατούσα. Wow. Τι είναι το wow πάνω στην πατούσα? Ότι είναι squishy? Εντάξει ρε παιδιά. Το λέτε από μέσα σας το wow. Όχι απ' έξω να θα σας ακούσει όλη τάξη. Wow! Wow! This is my wow! Σε ποιον αρέσουν τα squishy πατούσες? Δεν μου αρέσουν καθόλου. Ai, σπέμνα μην ai. Σίγγι, πάμε. Σίγγι. Να μαζέψουμε λίγο περπάτημα ήθελα. Level 38, σε παρακαλώ. Μπορούμε... Θα πεθάνω, εντάξει. Αύρα φάρμ. Slay Queen. Έσοκ. Τσεκόλας. Sorry που φώναζα, παιδιά, απλά είχε έρθει ο θείος μου στο δωμάτιο και δεν του μπορώ να κάνω ησυχία για να μην ακούσει το βίντεο. Εννοούσα, κανείς δεν μπήκε μες στο δωμάτιο. Αμόρς. Ρε παιδιά, έχετε εσείς το... Μου κόλλησε ένα απλά δευτερόλεπτο. Slay, Omiji, GG.
Λέει ο Μιτζή. Έλα ρε παιδί μου κόλλησε ένα δευτερόλεπτο. Σε παρακαλώ, θέλω 30 level. Κάτσε να κάνουμε λίγο γυμναστική. Αχ, τα ποδαράκια μου, τα ποδαράκια μου, τα ποδα... Για, αν ακούτε φωνές, δηλαδή όπως τώρα, ακούτε, ναι, είναι, μην το δώσετε σημασία αυτό, είναι οι γονείς μου, θείος μου και αδερφός μου, οπότε, τώρα μπορώ να πάω, όχι, μα λέει, εντάξει παιδιά, sorry, βρίζω. Εγώ θα πούμε να παιδί μου τώρα, ρε παιδί μου τώρα. Πω 39. Πήγα πρωτού, Πάμε. Σλέι, τσίκι, παιδιά, όταν πάω στο level 41 θα κλείσει το βίντεο, γιατί δεν μπορώ να κάνω άλλο βίντεο. Δεν μπορώ. Έχω κάνει 11 λεπτά. Βασικά, παιδιά, αν θέλετε και πάρτε δύο, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Ναι, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Και αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, καταγραφή και like για 800. Γεια! Φιλάκια μου. Κερσάκια μου.